Hey Mycroft, tell me a joke. Chuck Norris can access private methods. Μετά από δεκαετίες έρευνας, η τεχνητή νοημοσύνη αγγίζει την τελειότητα. Ο Mycroft είναι ένας ψηφιακός βοηθός ανοιχτού κώδικα από την εταιρεία Mycroft AI. Επίσημα, είναι διαθέσιμο σε εξειδικευμένα συστήματα της εταιρείας, σε Raspberry Pi ως Pycroft και σε διάφορες πλατφόρμες Linux. Ανεπίσημα, προτείνεται για την ώρα η χρήση VirtualBox σε Windows ή macOS και αρκετή υπομονή για χτίσιμο σε Android. Ο Mycroft αποτελείται από διάφορα τμήματα και λογισμικά, τα οποία χρησιμοποιεί για να απαντήσει σε μια ερώτηση του χρήστη. Αυτά μπορούν να αντικατασταθούν από το χρήστη με διάφορα εναλλακτικά. Ας τα δούμε βήμα-βήμα. Αρχικά, ο χρήστης χρησιμοποιεί μια εντολή αφύπνισης. Hey Mycroft. Το προκαθορισμένο λογισμικό του Mycroft λέγεται Precise. Ανοιχτού κώδικα κι αυτό, το Precise είναι βασισμένο σε νευρονικό δίκτυο που προπονείται πάνω σε μοτίβα ήχου. Με αυτόν τον τρόπο, η αποτελεσματικότητά του είναι ανεξάρτητη από τη γλώσσα του ομιλητή και, κατ' επέκταση, μπορεί οποιοσδήποτε χρήστης να δημιουργήσει τη δική του. Δεν είναι κάτι που κάνεις ένα απόγευμα φυσικά, αλλά είναι εφικτό. Εναλλακτικές του είναι το Snowboy, το Porcupine και το Pocket Sphinx. Έπειτα, ο χρήστης λέει την εντολή στο σύστημα. Tell me about Monty Python. Προσωρινά, ο Mycroft χρησιμοποιεί λογισμικό speech to text της Google, ενώ παράλληλα αναπτύσσει μαζί με την εταιρεία Mozilla το Deep Speech. Το Deep Speech είναι και αυτό λογισμικό ανοιχτού κώδικα, βασισμένο σε έρευνες της εταιρείας Baidu και χρησιμοποιεί το TensorFlow της Google. Χρησιμοποιεί επαναλαμβανόμενα νευρονικά δίκτυα σε συνδυασμό με μοντέλα γλώσσας, δίνοντας μεγάλη έμφαση στην προπόνηση των νευρονικών δικτύων σε πηγές με θορυβώδες υπόβαθρο. Εναλλακτικά, ο χρήστης μπορεί να χρησιμοποιήσει το λογισμικό Watson της IBM ή το WIT της WIT AI. Μετά, ο Mycroft πρέπει να αναλύσει την πρόθεση της εντολής, ουσιαστικά να καταλάβει τι ζητάει από αυτόν ο χρήστης. Ο Mycroft προσφέρει δύο επιλογές. Καταρχάς, το Adapt, ένα ελαφρύ λογισμικό που δέχεται σαν είσοδο φυσική γλώσσα και επιστρέφει την πιθανότητα ταιριάσματος και μία λίστα από οντότητες για τις οποίες θα μιλήσουμε σε λίγο. Το Pandacious, η δεύτερη επιλογή, χρησιμοποιεί νευρονικά δίκτυα για να ερμηνεύσει την πρόθεση. Αυτό έχει το πλεονέκτημα ότι μπορεί να προπονηθεί σε ολόκληρες προτάσεις και όχι απλά σε λέξεις κλειδιά. Επιστρέφει και αυτό μία λίστα από οντότητες. Είναι η ώρα τώρα να κάνει κάτι ο Mycroft. Έχει πάρει την εντολή του, την έχει επεξεργαστεί και ο χρήστης περιμένει ένα αποτέλεσμα. Αυτό γίνεται μέσω των δεξιοτήτων. Οι δεξιότητες είναι μια συλλογή λογισμικών ανοιχτού κώδικα, ανεπτυγμένα από την εταιρεία και από την κοινότητα. Μπορεί να είναι απλή συζήτηση με τον Mycroft, διαμόρφωση των ρυθμίσεων, σύνδεση με το ίντερνετ, μέχρι και ψυχαγωγία. Οποιοσδήποτε με γνώσεις Python, χρόνο και μεράκι μπορεί να αναπτύξει μια δεξιότητα. Για παράδειγμα, αν ρωτήσεις Hey Mycroft, tell me about Monty Python. I'm checking Wikipedia for Monty Python. Monty Python where... Η φράση Monty Python είναι μια οντότητα, την οποία τη χρησιμοποιεί η δεξιότητα Wikipedia για να ανατρέξει και να επιστρέψει την κατάλληλη πληροφορία. Τέλος, ο Mycroft απαντάει. Αυτό το κάνει με το Mimic 2, το οποίο είναι και αυτό λογισμικό ανοιχτού κώδικα και είναι βασισμένο στην αρχιτεκτονική Tacotron. Και αυτό χρησιμοποιεί νευρονικά δίκτυα για να αντιστοιχίσει κείμενο σε φωνή. Στην πρώιμη μορφή του, η προπόνηση έγινε από ένα μέλος της Mycroft AI, ο οποίος ηχογράφησε 20.000 αγγλικές προτάσεις σε διάστημα 2 εβδομάδων. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. Από εκεί και πέρα, μέσω του Mimic Recording Studio, μπορεί οποιοσδήποτε να συνεισφέρει με τη φωνή και την προφορά του στην προπόνηση του αλγορίθμου. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that.